Real FM στους 97,8. Το αληθινό ραδιόφωνο. Τώρα, επειδή διαβάζω σήμερα σε αρκετά έντυπα, σε αρκετές εφημερίδες για την απόφαση της Χάγης για τα Σκόπια, και διαβάζω διάφορες, θα με συγχωρήσουν οι συνάδελφοι που τις γράφουν, ανοησίες, διάφορες μπιπ του τύπου ότι η απόφαση είναι ισομοιρασμένη, λέει, ότι είναι ζυγισμένη ανάμεσα στην Ελλάδα και στα Σκόπια. Θέλω να σας πω ότι η απόφαση αυτή είναι 99% κατά της Ελλάδας. Καταρρίπτει όλα μας τα επιχειρήματα. Τα επιχειρήματά μας για τον αλυτρωτισμό, για τα σύμβολα, για το όνομα, όλα τα επιχειρήματα, όποιος δεν τη διάβασε ας τη διαβάσει, τα καταρρίπτει ένα προς ένα η απόφαση της Χάγης και αποτελεί δεινή ήττα της εξωτερικής μας πολιτικής. Όλα τα υπόλοιπα που λέγονται είναι της πλάκας, είναι ψέματα. Και πραγματικά αναρωτιέμαι γιατί όλη αυτή η σιωπή από τα μέσα ενημέρωσης για μια απόφαση η οποία είναι προκλητικά ακυρωτική της εθνικής μας επιχειρηματολογίας. Ακόμη και αυτό που διαβάζω για παράδειγμα εδώ στην Καθημερινή, που την έχω μπροστά μου και απορώ που το διαβάζω, ότι το δικαστήριο απέρριψε το δεύτερο αίτημα των Σκοπίων που ζητούσαν να παρέμβει το δικαστήριο και να διατάξει την Ελλάδα να μην προβάλλει αντίρρηση άμεσα ή έμεσα στην εισδοχή της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ ή σε άλλους οργανισμούς στους οποίους η χώρα μας είναι μέλος. Ακόμα και αυτό, αγαπητοί μου συνάδελφοι εκεί στην Καθημερινή, αλλά όχι μόνο, και στις άλλες εφημερίδες, το περιγράφεται λάθος. Ξέρετε τι λέει η απόφαση? Ότι δεν μας διατάσσει να το κάνουμε, διότι θεωρεί βέβαιο ότι θα προσαρμοστούμε στα της αποφάσεως και θα το κάνουμε μόνοι μας. Έτσι γράφει η απόφαση. Γιατί δεν το λέτε? Λέει δηλαδή ότι αφού παραβιάσαμε το άρθρο 11 παράγραφος 1 της ενδιάμεσης συμφωνίας με το βέτο μας για την είσοδο της γειτονικής χώρας στο ΝΑΤΟ, και αφού αυτό κρίνεται από το δικαστήριο της Χάγης ως παράνομο, ότι δεν χρειάζεται να μας διατάξει να μην το ξανακάνουμε, διότι είναι προφανές ότι πρόκειται για παράνομη συμπεριφορά. Μιλάμε για απόφαση κόλαφο για την ελληνική εξωτερική πολιτική.